Γεια σου Φούλα. Γεια. Πού πήγε η εισαγωγή μου? Γεια σου Τούλα. Ωραία. Τι κάνεις? Κοιτάω τους τυραννόσαυρους που έχεις πάνω στο ψυγείο. Δεν είναι τυραννόσαυροι όλοι. Κάποιοι είναι και βελοσιράπτορες και στεγόσαυροι. Στεγόσαυροι. I like dinosaurs. Ναι, τον είπανε στεγόσαυρο, φαντάζομαι εγώ τώρα, γιατί η πλάτη του μοιάζει με στέγη. Τι κάνεις? Όπως πάντα είμαι τρομακτικά καλά, αλλά το σημερινό θέμα με θλίβει λίγο. Και εμένα με θλίβει, όχι λίγο, με θλίβει πολύ. Είμαστε σε άλλη θεματική αυτή τη φορά. Είμαστε στα true crime. Τοπικό true crime, πολύ στενάχωρο, πολύ βαρύ. Παρ' όλα αυτά, σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Αν είστε. Αν είστε, δεν ξέρω. Γιατί και εγώ τώρα φαντάζομαι ότι από τα πρώτα επεισόδια δεν θα μας ακούει και πολύ Λέω εγώ τώρα. Λέω. Μια ή και όσοι εικασία. μας άκουσαν, ελπίζω να τους άρεσε το αποτέλεσμα. Ελπίζουμε να σας έχουμε τραβήξει κάπως το ενδιαφέρον. Τέλος πάντων, σας έχουμε τραβήξει, δεν σας έχουμε τραβήξει. Εμάς μας άρεσε, περάσαμε όμορφα. Άμα σας αρέσει, ακούστε το, δείτε το. Ρε, μη τραμπουκίζεις τον κόσμο. Δεν θα γίνω εγώ το νάκι κανενός. Θα βάλουμε μπιπ. Σήμερα θα μιλήσουμε για την υπόθεση που ολόκληρη η Ελλάδα την παρακολούθησε να εκτιλήσεται μέσα από το δελτίο, σοβαρεύσαμε λίγο απότομα, μέσα από το δελτίο ειδήσεων του Sky στις 23 Σεπτεμβρίου του 1998 και μιλάμε για την υπόθεση του Σορίν Ματέι. Εγώ τότε ήμουνα 3 μηνών. Εγώ τότε δεν ήμουνα καν ιδέα. Εσύ δεν ήσουνα καν. Όχι, για να καταλάβει ο κόσμος λίγο με τι ηλικίες έχει να κάνει, έτσι. Πάντα υπάρχει κάτι μεγαλύτερο από πίσω, αλλά ένα νεαρό κορίτσι οριακά στις δικές μας ηλικίες έχασε τη ζωή του και θα το πω από χαζομάρα της αστυνομίας. Έχασε άδικα τη ζωή της. Χωρίς κανέναν λόγο θα μπορούσε να μην έχει γίνει αυτό. Θα μπορούσε σήμερα να ζει, έτσι. Θα μπορούσε να ζει. Και μία φίλη μου, η οποία είναι προφανώς κατά πολύ μεγαλύτερη από εμένα, έπεσε πάνω στην κηδεία της Αμαλίας Γκινάκη όταν πήγαινε να δει τον πατέρα της στο νεκροταφείο και είδε. Καλά, μου το περιέγραψε, ήταν πάρα πολύ τραγικό αυτό που συνέβαινε εκείνη τη μέρα, γιατί όπως και να το κάνεις, ήταν ένα κορίτσι άπειρο, ένα κορίτσι που μόλις είχε ξεκινήσει να φτιάχνει τη ζωή του και της στερήθηκε τόσο άδικα και τόσο απότομα και τόσο απρόβλεπτα η ζωή της. Ναι. Και ένα κορίτσι που και αυτή και οι υπόλοιποι όμηροι δεν έφταιγαν σε τίποτα απολύτως, δεν είχαν καμία ανάμειξη με όλο αυτό. Και πώς είναι έτσι μια μέρα ξαφνικά να ανατρέπεται τόσο πολύ η ζωή σου σε βαθμό που να τη χάνεις κιόλας. Ναι. Δηλαδή εκεί που καθόντουσαν στο διαμέρισμά τους το βράδυ, εισέβαλε ο Σορίν Ματέι και μετά από προφανώς πάρα πολλές ώρες διαπραγματεύσεων με την αστυνομία και με τον Νίκο Ευαγγελάτο τότε στο Sky, η αστυνομία αποφάσισε μετά από επιτόπιο συμβούλιο που έκανε εκείνο το βράδυ στο τόπο που γινόταν όλο αυτό, να εισβάλλει στο διαμέρισμα, ενώ πολλοί διαφώνησαν με αυτό, με την απόφαση αυτή, και τελικά μία οικογένεια να χάσει ένα της μέλος τόσο βία και τόσο ξαφνικά και ήταν άνευ λόγου όλο αυτό, έτσι, η εισβολή της αστυνομίας στο σπίτι. Άνευ λόγου. Γενικά ήταν πολλά πράγματα λάθος, πήγαν πολλά πράγματα λάθος. Αποφάσεις πάρθηκαν αψήφιστα τελείως και θα τα δούμε όλα αυτά αναλυτικά στο σημερινό μας επεισόδιο. Θέλεις να ξεκινήσεις να μας πεις λίγο για το παρελθόν του Σορίν και πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Λοιπόν, ο Σορίν Ματέι
Ήταν ένας κατά το ίμιση Ρουμάνος εγκληματίας. Η μητέρα του ήταν από τη Ρουμανία, ο πατέρας του ήταν από την Ελλάδα. Ζούσαν για κάποια χρόνια στην Ελλάδα στους Αγίους Αναργύρους. Όμως το ζευγάρι, οι γονείς του Ματέη, δεν τα πήγαιναν καλά μεταξύ τους, με αποτέλεσμα κάποια στιγμή να χωρίσουν. Ο Σορίν απέκτησε νωρίς μια παραβατική συμπεριφορά, δηλαδή από μικρή ηλικία, αν δεν κάνω λάθος, όσο ακόμα ήταν ανήλικος, απασχόλησε την αστυνομία με μικροκλοπές και μικροεγκλήματα. Συγκεκριμένα έχω δει και έχω διαβάσει ότι μέσα σε 5 χρόνια απασχόλησε την αστυνομία γύρω στις 11 φορές. Έχω βαρύνει ήδη. Ναι, και έχω βαρύνει ήδη γιατί, ρε παιδί μου, βλέπεις έναν εγκληματία, αλλά πίσω από έναν εγκληματία κρύβονται πολλά άλλα πράγματα. Πώς ένας άνθρωπος φτάνει στο σημείο να γίνει εγκληματίας. Πώς οι δικές μας ζωές, που δεν είμαστε εγκληματίες, αν ένα πολύ μικρό πράγμα ήταν διαφορετικό, μπορείτε να ήμασταν εγκληματίες, είτε άνθρωποι με άλλα προβλήματα, τελείως διαφορετικά από αυτά που έχουμε σήμερα, είτε καλύτεροι άνθρωποι κατά πολύ, αλλά είναι ένα πολύ μικρό σημείο που μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Ναι, είναι το point of no return. Ο Σορίν Ματέη, λοιπόν, ήταν ένας εγκληματίας. Είχε κατηγορηθεί και για απόπειρες ανθρωποκτονίας. Γενικότερα είχε καταδικαστεί μάλλον για απόπειρες ανθρωποκτονίας, για ληστείες τραπεζών και καταστημάτων, για κλοπές αυτοκινήτων. Και επίσης είχε αποδράσει πολλές φορές, κάτι που από ό,τι φαίνεται πλήγωσε πάρα πολύ την αστυνομία. Είχε αποδράσει 5 φορές. Και επίσης να πούμε ότι λόγω των αποδράσεων, επειδή κάθε φορά κατάφερνε να αποδράσει από την αστυνομία, είχε και παρατσούκλι. Λεγότανε ο Πεταλούδας. Ο Πεταλούδας, ναι, δεν το γνώριζα αυτό. Επειδή ξέφευγε συνέχεια από την αστυνομία, είχε και το παρατσούκλι ο Πεταλούδας. Είχε αποδράσει από τα δικαστήρια της Ευελπίδων, από τις φυλακές της Κέρκυρας, από το Γενικό Κρατικό Νοσοκομείο, από τις φυλακές της Λάρισσας και από το τμήμα μεταγωγών της Πάτρας. Ναι, και η φορά που τελικά δραπέτευσε και για 6η φορά από την αστυνομία ήταν λίγο πριν τη μοιραία νύχτα στα κάτω Πατήσια, στην οδό Νιώβης. Ναι, συγκεκριμένα ήταν λίγες μέρες πριν, στις 5 Σεπτεμβρίου, όπου στην Ερέτρια Ευβοίας, στα λιμέρια μου, είχε γίνει μια απόπειρα ανθρωποκτονίας σε βάρος γνωστού επιχειρηματία από 2 άτομα, και ο ένας που συνελήφθη έδωσε τον άλλον. Ο άλλος ήταν ο Σορίν Ματέη. Και η αστυνομία της Χαλκίδας έβαλαν τον συλληφθέντα, τον άνθρωπο που συνελήφθη για την απόπειρα αυτήν, να τηλεφωνήσει τον Ματέη και να κλείσουν ένα ραντεβού, όπως και έγινε. Τον τηλεφώνησε, κλείσαν ένα ραντεβού στην Αθήνα, και εννοείται ότι ο Σορίν Ματέη, γιατί ήταν έξυπνος αρκετά, το κατάλαβε. Πήγε στο ραντεβού, η αστυνομία ήταν εκεί, και απείλησε ότι κατάφερε να κλέψει μια χειροβομβίδα από έναν αστυνομικό, και εκείνη την ώρα σταμάτησε ένα αυτοκίνητο που περνούσε, το οποίο οδηγούσε μια γυναίκα και μέσα είχε 2 παιδάκια. Και τότε ένας αστυνομικός είπε: «Άς τους ήσυχους, πάρε εμένα». Και όντως τον πήρε σαν όμηρο, μπήκανε μέσα στο αυτοκίνητο και φύγανε, και μετά από πολλές ώρες διαπραγματεύσεις η αστυνομία είπε: «Άφησέ τον και δεν θα σε ενοχλήσουμε, μπορείς να φύγεις». Και όντως έτσι έγινε, νομίζω οδήγησαν μέχρι τον Πειραιά, τον άφησε τον αστυνομικό να φύγει και εκείνος έφυγε με ταξί για να γυρίσει πίσω όπου έμενε. Φιλοξενούταν εκείνο το βράδυ στο σπίτι της φίλης του και της γνωστής του βασικά, της Πινελόπης, θύμισε μου το επίθετο της, δεν το ξέρω, Αθανασοπούλου νομίζω. Δεν το ξέρω, όσο το έχω ψάξει μόνο Πινελόπη την έχω δει να αναφέρεται, μόνο με το μικρό της. Ναι, της Πινελόπης Αθανασοπούλου. Και εκεί ξεκίνησε το μοιραίο γεγονός. Πινελόπη Αθανασοπούλου. Λοιπόν, αυτός λοιπόν ο άνθρωπος, ο οποίος ήταν ήδη κυνηγημένος αρκετά και σε πανικό, θα γινόταν ο πρωταγωνιστής μιας τραγωδίας που θα παρακολουθούσε όλη η Ελλάδα ζωντανά.
Το βράδυ της 23ης Σεπτεμβρίου του 1998, λοιπόν, στην οδό Νιώβης, στα κάτω Πατήσια, ο Ματέι προσπαθούσε να ξεφύγει για 6η φορά από την αστυνομία και φιλοξενούταν, λοιπόν, όπως είπαμε και πριν, στο σπίτι της φίλης του, της Πινελόπης. Και όταν αντιλήφθηκε ότι στο σπίτι της Πινελόπης εισέβαλε η αστυνομία, βγήκε από το παράθυρο, σκαρφάλωσε στην πολυκατοικία και κατέληξε στο διαμέρισμα της οικογένειας Γκινάκη. Κρατούσε πραγματική χειροβομβίδα, όμως δεν ήθελε να κάνει κακό σε κανέναν. Δεν είχε τέτοια πρόθεση να κάνει κακό σε κανέναν. Να πούμε εδώ ότι κρατούσε πραγματική χειροβομβίδα, όμως για αρκετό χρονικό διάστημα υπήρχε το εξής debate. Εάν η χειροβομβίδα είναι πραγματική ή όχι. Το οποίο πιστέψαν ότι ήταν ψεύτικη, όπως θα δούμε. Πιστέψανε ότι μάλλον ίσως και άμα ήταν ψεύτικη η χειροβομβίδα. Μιλήσανε με την Πινελόπη, γιατί όταν η αστυνομία μπήκε στο διαμέρισμα της Πινελόπης, υπήρξε μια διαμάχη εκεί με τον Ματέι, ο οποίος κρατούσε τη χειροβομβίδα. Κατάφεραν να βγάλουν την Πινελόπη, μιλήσαν μαζί της και η Πινελόπη τους είπε ότι πιστεύω, δεν ξέρω τώρα αν τους το είπε με απόλυτη βεβαιότητα και πώς τα μετέφερε η αστυνομία, ότι η χειροβομβίδα είναι αληθινή. Και μετά η αστυνομία είπε ότι κατά πάσα πιθανότητα, μάλλον και ίσως, η χειροβομβίδα είναι ψεύτικη. Στο διαμέρισμα, λοιπόν, εκείνη την ώρα βρισκόταν η Σουλτάνα Γκινάκη, η οποία ήταν 58 ετών τότε, τα δύο της παιδιά Ευάγγελος και Αμαλία Γκινάκη, 24 και 25 χρονών, αλλά και ο αραβωνιαστικός της Αμαλίας Απόστολος Μακρινός, 34 ετών τότε. Η Σουλτάνα περιποιήθηκε τα τραύματα του Σωρίν. Ο ίδιος έδεσε με τα κορδόνια των παπουτσιών του την Αμαλία και τον Απόστολο μαζί. Τους έδεσε το ένα χέρι της Αμαλίας με το δικό του και το άλλο της χέρι με το συντρόφου της. Ναι. Ο αρχηγός της αστυνομίας τότε, Αθανάσιος Βασιλόπουλος, ενημέρωσε τη γραμματεία του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης, τον Γιάννη Παπαδογιαννάκη, ο οποίος επικοινώνησε με τον Πρωθυπουργό Κωνσταντίνο Σιμίτη. Ο Πρωθυπουργός ζήτησε να μεταβεί εκεί η ηγεσία της αστυνομίας, στο χώρο δηλαδή που γινόταν το περιστατικό. Στις 7 το απόγευμα ο Σωρίν τηλεφώνησε στο Sky και ζήτησε να μιλήσει με τον Ευαγγελάτο. Το τηλεφώνημα κράτησε 4 ώρες, τις οποίες 4 ώρες όλοι το παρακολουθούσαν ζωντανά. Όλοι. Αφού μίλησε, λοιπόν, με τον Μαλέλη, συνδέθηκε τηλεφωνικά με το κεντρικό δελτίο και διέκοψε τη ροή του προγράμματος. Ο Σωρίν δήλωσε ότι είχε κάνει χρήση ηρωίνης και ζήτησε αμφεταμίνες για να μην τον πάρει ο ύπνος και του πέσει από τα χέρια η χειροβομβίδα. Συγκεκριμένα νομίζω ότι είχα ακούσει σε ένα βίντεο ότι τους είχε πει το μόνο που θα δείτε είναι μια λάμψη και θα ακούσετε ένα μπαμ. Ακριβώς, έτσι τους είχε πει. Όσοι έχετε δει το περιστατικό, όσοι το έχετε δει live τότε που συνέβαινε ή το έχετε δει αργότερα, εμένα με ανατρίχιασε ένα πολύ συγκεκριμένο σημείο, όπου μιλούσε με τον Ευαγγελάτο και λέει ο Ευαγγελάτος, καταφέρατε παρόλα αυτά να τους ξεφύγετε, να αποδράσει τόσες φορές που αποδράσει. Και εκείνος λέει, παρόλα αυτά δεν ξέρουν με ποιον έχουν μπλέξει. Ναι. Για μένα ήταν πολύ ανατριχιαστικό αυτό. Ναι. Τους είπε κιόλας, έλεγε κιόλας ο Ματέι ότι θα δείτε απλώς μια λάμψη, όπως είπες, και μετά θα αρχίσετε να μας μαζεύετε με το κουτάλι. Λοιπόν, η αστυνομία μέχρι στιγμής δεν είχε επικοινωνήσει με το δελτίο και έτσι ο Ευαγγελάτος ήταν ο μοναδικός διαπραγματευτής με το Σωρίν εκείνη τη στιγμή. Εφόσον ο Σωρίν ζήτησε αμφεταμίνες, η αστυνομία συμφώνησε να τους τις δώσει, αλλά αντί για αυτό τους στείλανε υπνοτικά. Το οποίο όμως έτσι ο Σωρίν το αναγνώρισε, δηλαδή δεν τα χαπιά και τα αναγνώρισε. Ο Σωρίν το αναγνώρισε ότι ήταν το υπνοτικό και μάλιστα όταν τα είδε, γύρισε και στην Αμαλία και της λέει, μπορείς να διαβάσεις και εσύ τι είναι αυτό. Και του λέει και η Αμαλία, είναι αυτό το υπνοτικό, το ηρεμιστικό. Εφόσον λοιπόν ο Σωρίν αναγνώρισε ότι τα χάπια ήταν υπνοτικά, διεκόπη η επικοινωνία με την αστυνομία και κατόπιν συζητήσεων ο Σωρίν αφήνει ελεύθερο το Βαγγέλη Γκινάκη. Στις 9 το βράδυ ο Αθανάσιος Βασιλόπουλος κατέφθασε στην οδό Νιώβης προκειμένου να αναλάβει τις διαπραγματεύσεις ο ίδιος.
Η πρώτη του κίνηση, όπως είπες και εσύ πολύ σωστά πριν, ήταν να ανακρίνει την Πινελόπη Αθανασοπούλου στο σπίτι της οποίας φιλοξενούταν τότε ο Σωρίν, για να διαπιστώσει αν η χειροβομβίδα ήταν αληθινή ή όχι. Αν και η Αθανασοπούλου ήταν υπό την επήρεια ουσιών, ο αρχηγός της αστυνομίας πίστεψε πως η χειροβομβίδα ήταν ψεύτικη. Η αστυνομία έκανε επιτόπιο συμβούλιο και αποφασίστηκε να εισβάλλουν στο διαμέρισμα, διατάζοντας παράλληλα τον Σωρίν να διακόψει την τηλεφωνική επικοινωνία, διατάζοντας όχι το Σωρίν, το Sky, να διακόψει την τηλεοπτική κάλυψη της τηλεφωνικής σύνδεσης με το Σωρίν. Στις 11 το βράδυ, ο Σωρίν απελευθερώνει τη Σουλτάνα Γκινάκη ως αντάλλαγμα για τα φάρμακα που του έδωσε η αστυνομία, που και τελικά ήταν αυτά που αναγνώρισε πως ήταν υπνοτικά. Η τηλεφωνική σύνδεση όμως με το Ματέι δεν διεκόπη ποτέ και άρχισε να μεταδίδεται ζωντανά από το Sky, με αποτέλεσμα να ακούγεται ο διάλογος των αστυνομικών με το Ματέι. Οι αστυνομικοί τράβηξαν τον Αποστόλη Μακρινό. Ο Ματέι όμως πρόλαβε να πιάσει την Αμαλία, την οποία και έσπρωξε προς τους αστυνομικούς, αφού πρώτα της έχωσε στο παντελόνι, στην τσέπη του παντελονιού, τη χειροβομβίδα, με αποτέλεσμα να εκραγεί. Από την έκρηξη τραυματίστηκε σοβαρά η Αμαλία, η οποία διεκομίστη στον Ερυθρό Σταυρό και όπου δυστυχώς απεβίωσε λίγες μέρες μετά στις 9 Οκτώβρη. Επίσης, από την έκρηξη της χειροβομβίδας από τα θραύσματα τραυματίστηκε ο αρχηγός της αστυνομίας, αντιστράτηγος ο Αθανάσιος ο Βασιλόπουλος, ο οποίος και μεταφέρθηκε στο στρατιωτικό νοσοκομείο με ελαφρά τραύματα στο πρόσωπο και ρήξη του αριστερού τυμπάνου. Ο υπαρχηγός της αστυνομίας και μετέπειτα αρχηγός αυτής, υποστράτηγος Ιωάννης Γεωργακόπουλος, ο οποίος διεκομίστηκε στον Ερυθρό Σταυρό με σοβαρά τραύματα στο αριστερό μάτι. Ο Βασίλειος Τσιατούρας, προϊστάμενος του εκεί τμήματος και μετέπειτα αρχηγός της αστυνομίας Γιώργος Μαρκόπουλος, αστυνόμος της ασφάλειας με ελαφρά τραύματα, και ο Γιώργος Παλιούρας, οδηγός του Αθανάσιου Βασιλόπουλου, του οποίου του ακροτηριάστηκε το ένα πόδι. Είναι από τη στιγμή που το άκουσα πρώτη φορά και σου είπα αυτό πρέπει να το αναλύσουμε και να το κάνουμε επεισόδιο, δεν έχει περάσει μέρα που να μην το έχω σκεφτεί έστω και ασυναίσθητα. Και εγώ και κάθε φορά που το κοιτάω και ασχολούμαι με αυτό νιώθω ακόμα χειρότερα, γιατί καταλαβαίνεις όταν ακούς όλη τη μετάδοση του Sky που είχε γίνει τότε, καταλαβαίνεις ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είχε σκοπό να βλάψει κάποιον από αυτούς τους ομήρους που κρατούσε από την οικογένεια Γκινάκη. Ήθελα απλώς να τον αφήσουν ήσυχο. Εκείνη τη στιγμή. Δεν είμαι με το μέρος ενός εγκληματία. Δεν θεωρώ ότι ήταν μια πράξη σωστή όλη αυτή εξ αρχής, αλλά όταν έχεις έναν εγκληματία σε έναν χώρο με αθώους ανθρώπους που τους έχει όμηρους, που ζητάει να του δώσεις κάτι και εσύ του δίνεις κάτι άλλο, που δεν πιστεύεις στη σοβαρότητα της κατάστασης και παίρνεις αψήφιστα αποφάσεις, δεν μπορεί να πιστεύεις ότι θα έχει μια ομαλή έκβαση όλο αυτό και ότι όλα θα πάνε καλά. Η αστυνομία δεν είχε κλείσει καν τους δρόμους, πολίτες υπήρχαν κάτω από το διαμέρισμα. Όλο αυτό μεταδιδόταν live, δηλαδή με τρελαίνει στην τηλεόραση, όλη αυτή η διαπραγμάτευση με τον Ευαγγελάτο. Έχω να πω μια παρένθεση για τον Ευαγγελάτο, έχω να δώσω συγχαρητήρια, πρώτη φορά και τελευταία στη ζωή μου, γιατί θεωρώ ότι έκανε μια πολύ καλή δουλειά σε αυτό, δική μου προσωπική άποψη. Ο οποίος Ευαγγελάτος, μάλιστα, σε συνέντευξή του είχε πει ότι δεν ήθελα να το κάνω. Δεν ήμουν προετοιμασμένος για το τι θα συναντήσω και αν μου έλεγες να το ξανακάνω σήμερα δεν θα το έκανα. Τι να πω και τι να σχολιάσω για την διαχείριση της αστυνομίας. Το ότι ο επικεφαλής αστυνομίας, ο αρχηγός, ήταν εκεί, που κανονικά δεν πρέπει να πηγαίνει στο πεδίο. Και όπως είπε και άνθρωπος σε συνέντευξη της αστυνομίας,
ο αρχηγός της αστυνομίας δεν πρέπει να είναι στο πεδίο, πρέπει να είναι και να παίρνει αποφάσεις εκεί που πρέπει να είναι, και οι άνθρωποι, οι αστυνομικοί που πρέπει να είναι στο πεδίο, πρέπει να είναι εκείνοι στο πεδίο και όχι ο αρχηγός. Επίσης, ο αρχηγός ήταν ο πρώτος που μπήκε στο διαμέρισμα για να πάρει τα εύσημα. Ήταν ο πρώτος άνθρωπος που στην έφοδο μπήκε μέσα στο διαμέρισμα. Γι' αυτό και τραυματίστηκε κιόλας. Και όλη η Ελλάδα άκουσε εκείνο τον ήχο της χειροβομβίδας που έσκασε και σκότωσε την κοπέλα και τραυμάτισε και άλλους ανθρώπους, live στην τηλεόρασή του. Άκουσε τις φωνές της ρεπόρτερ που έλεγε «Νίκο, πρέπει να έσκασε χειροβομβίδα γιατί ακούσαμε ένα πολύ δυνατό θόρυβο και ανοίγει ο κόσμος από κάτω, ξέρεις, να κάνουν χώρο γιατί υπάρχουν τραυματίες». Όπως είπες και εσύ, μετά μεταφέραν στο νοσοκομείο τους τραυματίες, την Αμαλία, τον Ματέη, και εν τέλει η Αμαλία κατέληξε κάποιες μέρες μετά. Να πούμε εδώ επίσης ότι ο Ματέη μεταφέρθηκε εσπευσμένα στον Ερυθρό Σταυρό και στη συνέχεια στο Γενικό Κρατικό Νοσοκομείο Νίκαιας, όπου ο διευθυντής της χειρουργικής κλινικής του νοσοκομείου έκρινε ότι δεν υπήρχε λόγο, ρε παιδί μου, να παραμείνει εκεί ο Ματέη παραπάνω, διότι δεν διέτρεχε κάποιο κίνδυνο, και έτσι μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο φυλακών Κορυδαλού. Όμως, ήδη από την νοσηλεία του στον Ερυθρό Σταυρό του είχαν χορηγηθεί μεγάλες ποσότητες υπνοτικών και ηρεμιστικών, έτσι ώστε να βρίσκεται σε κατάσταση καταστολής. Και σχετικά με αυτές τις ποσότητες των υπνοτικών, τέλος πάντων, ο ιατρός υπηρεσίας Ιωάννης Κούτρας ανέφερε ότι ήταν δόσεις για ελέφαντα, αν και οι φύλακες υποστήριξαν πως είχε επαφή με το περιβάλλον. Ο θάνατος του Σωρίν Ματέη διαπιστώθηκε από τον γιατρό υπηρεσίας Ιωάννη Κούτρα στις 11 παρά 5 μετά μεσημβρίας της 26 Σεπτεμβρίου του 1998, παρουσία του εισαγγελέα εφετών και επόπτη των φυλακών Π. Μανταγιουζίδη. Δεν ξέρω αν είναι Παναγιώτης, Περικλής, δεν το έχω σημειώσει. Ο γιατρός υπηρεσίας, ο Ιωάννης Κούτρας, είχε πει μάλιστα ότι είναι λάθος να έχεις δεμένο έναν άνθρωπο ο οποίος είναι αναίσθητος στην ουσία, του έχεις χορηγήσει όλα αυτά τα φάρμακα και είναι αναίσθητος. Είναι λάθος να τον έχεις δεμένο, γιατί μπορεί να πάθει ισρόφηση, να κάνει εμετό δηλαδή και το υγρό να πάει στους πνεύμονες και να πνιγεί και να πεθάνει. Όπως και έγινε, έτσι πέθανε ο Σωρίν Ματέη στο κελί του, στο νοσοκομείο, επειδή έπαθε ισρόφηση, επειδή ήταν δεμένος. Και λόγω των αντιδράσεων, ο τότε Υπουργός Δικαιοσύνης Ευάγγελος Γιαννόπουλος διέταξε να γίνει ένορκη διοικητική εξέταση, ενώ κλήθηκε και ο προϊστάμενος της ιατροδικαστικής υπηρεσίας για να διερευνήσει την υπόθεση, και παράλληλα το Υπουργείο Δικαιοσύνης ανέθεσε σε 4 ιατροδικαστές, 3 δικούς του και έναν της οικογένειας, να πραγματοποιήσουν νεκροψία. Κατά τον ιατροδικαστή της οικογένειας Μάριο Ματσάκη, ο θάνατος οφειλόταν σε πνιγμό λόγω εισρόφησης γαστρικού υγρού, όπως πολύ σωστά είπες, σε συνδυασμό με την παρατεταμένη καταστολή. Άφησε δε αιχμές κατά των γιατρών του κρατικού Νίκαιας που επέτρεψαν τη μεταφορά του Ματέη στις φυλακές, τονίζοντας ότι αν είχε μείνει στο νοσοκομείο θα ήταν ζωντανός. Ναι, επίσης ο Ματέη, όταν έφυγε από το νοσοκομείο και τον πήγαν στις φυλακές, όπως έχουν πει μαρτυρίες, το πρόσωπό του ήταν πάρα πολύ χτυπημένο, το κεφάλι του. Που σημαίνει ότι κάποιος τον είχε χτυπήσει. Πιστεύεις ότι ήταν αυτό ή απλά ήταν τα θραύσματα της χειροβομβίδας, γιατί ήταν αρκετά κοντά? Από ό,τι έχω ακούσει και έχω διαβάσει, τον Ματέη τον χτυπούσανε κατά τη διάρκεια, όσο ήταν αναίσθητος, τον χτυπούσανε κατά τη μεταφορά στις φυλακές Κορυδαλού. Τον χτυπούσανε. Ποιοι τον χτυπούσανε? Νομίζω καταλαβαίνουμε όλοι ποιοι τον χτυπούσανε. Ναι. Οι ίδιοι που κάνανε όλη αυτή την καλή δουλειά και τη σωστή επιχείρηση διάσωσης της οικογένειας. Ναι. Γιατί, να πούμε εδώ, ότι στις συνεντεύξεις ανθρώπων που είχαν εμπλακεί για να καλύψουν όλο αυτό το γεγονός, υπάρχει μαρτυρία που λέει ότι, από δικηγόρο,
που λέει ότι όταν υπάρχει ένας άνθρωπος, ένας εγκληματίας που έχει μπει τόσο πολύ στο μάτι της αστυνομίας και έχει αποδράσει τόσες φορές, η αστυνομία αυτό δεν μπορεί να το σηκώσει, δεν μπορεί να το δεχτεί. Και έτσι αντιδράει η αστυνομία, θα σαπίσουν στο ξύλο όποιον τους έχει συμπεριφερθεί έτσι, όποιον τους έχει ξεφτυλίσει. Να πούμε εδώ επίσης ότι εντάξει, ο θάνατος της Αμαλίας συγκλώνει σε όλο τον κόσμο και η αποτυχημένη επιχείρηση χαρακτηρίστηκε σημαντικό πλήγμα στο κύρος της ελληνικής αστυνομίας, το οποίο προφανώς το κατάλαβαν όλοι, γιατί αμέσως μετά την επιχείρηση ο Βασιλόπουλος παραιτήθηκε από την αρχηγία της αστυνομίας και ξεκίνησε πειθαρχική και δικαστική έρευνα για την υπόθεση. Ο Βασιλόπουλος, περίεργο, όχι περίεργο για τον Βασιλόπουλο συγκεκριμένα, αλλά για κάποιον ο οποίος, εντάξει, με τα τελευταία χρόνια είναι περίεργο για κάποιον αστυνομικό να παραδέχεται το λάθος του, διότι εδώ ο Βασιλόπουλος παραιτήθηκε και ανέλαβε όλη την ευθύνη για όσα έγιναν, κάνοντας λόγο για λάθος του ίδιου και λανθασμένης ενημέρωσης των υφισταμένων. Ο οποίος τέθηκε σε διαθεσιμότητα για 1 χρόνο με την αιτιολογία της ακούσιας ανθρωποκτονίας λόγω αμέλειας. Και αυτή ήταν η τιμωρία του, γιατί έγιναν δικαστήρια για να την πληρώσουν οι ένοχοι, όμως κανένας δεν καταδικάστηκε ποτέ. Ανταυτού δώσανε ένα χρηματικό ποσό σαν αποζημίωση στην οικογένεια για τον άνθρωπο που χάσανε, αλλά δεν καταδικάστηκε ποτέ. Δηλαδή βλέπουμε ότι μία νεαρή γυναίκα πέθανε άδικα, χωρίς κανένα λόγο, και δεν πλήρωσε κανένας γι' αυτό. Η εισαγγελέας πρωτοδικών Μαρία Μαλούχου εισηγήθηκε τη δίωξη όλων των αστυνομικών της αστυνομίας, των αξιωματικών της αστυνομίας που συμμετείχαν στην επιχείρηση με την κατηγορία της ανθρωποκτονίας από αμέλεια. Στις 8 Μαΐου του 2000 απειλάγησαν από το Τριμελές Συμβούλιο Πλημελιωδικών Αθηνών όλοι οι αξιωματικοί της αστυνομίας. Στο απαλλακτικό βούλευμα όμως, που είπες και εσύ πριν, άσκησε έφεση η οικογένεια της Αμαλίας. Ο εισαγγελέας εφετών εισηγήθηκε την παραπομπή σε δίκη μόνο του Βασιλόπουλου, με την κατηγορία της ανθρωποκτονίας από αμέλεια και των σωματικών βλάβων επίσης από αμέλεια, καθώς εσφαλμένα εκτίμησε ότι η χειροβομβίδα ήταν ψεύτικη και προφανώς για την ευνηδιαστική επέμβαση στο συγκεκριμένο διαμέρισμα. Ο εισαγγελέας του Αρείου Πάγου Παναγιώτης Δημόπουλος άσκησε αίτηση ανέρεσης κατά της αποφάσεως ύστερα από αίτηση του ίδιου του Βασιλόπουλου, σύμφωνα με την οποία υπήρχαν ασάφειες και συγχύσεις στην αιτιολογία του βουλεύματος. Το δικαστήριο τον καταδίκασε σε φυλάκιση 12 μηνών με αναστολή, με το σκεπτικό ότι ασφαλμένα είχε εκτιμήσει ότι η χειροβομβίδα που είχε τοποθετήσει ο κακοποιός ο Ριν Ματέι στα ρούχα της κοπέλας ήταν ψεύτικη, με αποτέλεσμα να προκαλέσει τον θάνατό της. Η οικογένεια Γκινάκη προσέφυγε με αγωγή κατά του δημοσίου, ζητώντας αποζημίωση 700 εκατομμυρίων δραχμών. Αγωγή για ηθική βλάβη κατά του δημοσίου άσκησε ο Γιώργος Παλιούρας, οδηγός του Βασιλόπουλου, που ακροτηριάστηκε από την έκρηξη. Συγκεκριμένα λόγω του ακροτηριασμού του κρίθηκε ανίκανος προς κάθε εργασία και συνταξιοδοτήθηκε σε ηλικία μόλις 39 ετών. Το Τριμελές Διοικητικό Πρωτοδικείο Αθηνών ενέκρινε ότι το ελληνικό δημόσιο είναι υπεύθυνο όταν δεν λαμβάνει τα απαραίτητα μέτρα με σχέδιο και προβλέψεις για τη μέγιστη δυνατή ασφάλεια των ανδρών της Ελλάς και του επιδίκασε αποζημίωση λόγω ηθικής βλάβης 300.000 ευρώ. Σφοδρή κριτική δέχτηκε και ο Σκάι για τη μετάδοση της ομηρίας. Με αφορμή αυτό το ΕΣΟΥΡΟΥ επέβαλε πρόστιμο 50 εκατομμυρίων δραχμών στο Sky και το 2007 γυρίστηκε και ένα ντοκιμαντέρ από το βρετανικό τηλεοπτικό δίκτυο BBC για την υπόθεση αυτή, στο οποίο μιλούσαν συγγενείς του θύματος καθώς και οι πρωταγωνιστές της τηλεοπτικής κάλυψης. Πριν είπα συγχαρητήρια για τον Ευαγγελάτο, για την κάλυψη αυτή που είχε, για την ανταπόκριση, και κανένα συγχαρήκι για τον κύριο Μαλέλη, ο οποίος σε συνέντευξη για το γεγονός ερωτήθη κάποια στιγμή αν έκανε τηλεθέαση. Και φαίνεται λίγο
στη μούρη του το ξάφνιασμα εκείνο για αυτή την ερώτηση και λέει ναι, κάναμε τηλεθέαση. Το 80% των Ελλήνων που έχουν τηλεόραση εκείνη τη μέρα είδανε από λίγο έως περισσότερο. Κάναμε τηλεθέαση. Μας ανέβασε πολύ αυτό το γεγονός. Πώς γίνεται να σε ενδιαφέρει η τηλεθέαση, η οποία, να σου πω και κάτι, σε τέτοιες περιπτώσεις καταντά σχεδόν δεδομένη. Ότι είναι δεδομένο ότι μεταδίδεις ζωντανά μία δολοφονία, μία ανθρωποκτονία, όχι δολοφονία, ανθρωποκτονία, την αγωνία μιας οικογένειας για το αν τελικά θα βγούμε όλοι ζωντανοί από το διαμέρισμα. Μιλάς με τον άνθρωπο, ο οποίος είναι από την επίρρεια ουσιών και σου λέει θέλω αμφεταμίνες για να μην με πάρει ο ύπνος και μου πέσει χειροβομβίδα από το χέρι. Πώς γίνεται να σε ενδιαφέρει το αν θα κάνεις τηλεθέαση ή όχι? Ή πώς γίνεται ο κόσμος να αναρωτιέται αν ο Sky έκανε τηλεθέαση εκείνη τη μέρα? Προφανώς και έκανε. Προφανώς και όλοι είχαν συντονιστεί εκεί και το βλέπανε. Εντάξει, δεν θεωρώ ότι η ερώτηση αυτή έγινε για να μάθουμε αν έκανε τηλεθέαση ή όχι. Πόσο μάλλον όταν έχεις απέναντί σου έναν συγκεκριμένο άνθρωπο και το ρωτάς αν έκανε τηλεθέαση. Δηλαδή σε νοιάζει η αντίδρασή του, το τι θα πει. Και αυτό που είπε πραγματικά είναι τουλάχιστον κατάπτυστο, γιατί δεν θα έπρεπε να σε νοιάζει η τηλεθέαση εκείνη τη στιγμή. Θα έπρεπε να σε νοιάζει το γεγονός αγεγονός και το ότι πέθανε ένας άνθρωπος και το ότι πέθανε και ένας άλλος άνθρωπος αργότερα. Γιατί εδώ θα πω ότι μπορεί να μιλάμε για έναν εγκληματία, αλλά όπως είπα και πριν, είναι ένα πολύ μικρό σημείο για να σου αλλάξει τη ζωή και να σε κάνει από τον καλύτερο άνθρωπο στο χειρότερο άνθρωπο. Δυστυχώς ή ευτυχώς και οι εγκληματίες έχουν δικαιώματα. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Και δεν ξέρω πώς θα ακουστεί αυτό, αλλά μιλάμε για έναν εγκληματία που δεν είχε σκοπό να πειράξει κάποιον, αλλά όταν παίρνεις τόσο λάθος αποφάσεις, εσύ που πρέπει να προστατεύεις τους πολίτες και δεν συνεργάζεσαι με αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος κρατάει ομήρους εκείνη τη στιγμή, νομίζω είναι φυσικό και επόμενο και υπό την επίρρεια ουσιών και με όλο το γνωστό background, ότι αυτός ο άνθρωπος θα κάνει κακό. Δεν σκότωσε ο Ματέι την Αμαλία, την σκότωσε η αστυνομία. Ρε παιδί μου, μερικές φορές κάθομαι και σκέφτομαι. Ακόμα κι αν η χειροβομβίδα τελικά ήταν ψεύτικη, δεν έχει να κάνει. Δεν παίζεις έτσι με τις ανθρώπινες ζωές. Δεν παίζεις έτσι με το ίσως και να, ίσως μπορεί. Ήταν ξεκάθαρα ένα παιχνίδι αυτό. Όχι φίλε. Δεν είναι ψεύτικη η χειροβομβίδα. Οφείλεις να βάλεις πάνω απ' όλα τις ζωές των ανθρώπων οι οποίες εκείνη τη στιγμή κινδυνεύουν. Και Ακριβώς. εγώ έχω στεναχωρηθεί πάρα πολύ, όχι μόνο για την Αμαλία που προφανώς με έχει ταράξει πάρα πολύ άσχημα αυτή η ιστορία. Από την πρώτη στιγμή που την άκουσα. Έχω στεναχωρηθεί πάρα πολύ και για το Σορίν. Νομίζω ότι είναι σόφρον να το κλείσουμε κάπου εδώ. Βγήκε λίγο πιο μικρό από το προηγούμενο, αλλά δεν νομίζω ότι χωράν πάρα πολλά σε αυτό. Θα μπορούσαν να είχαν γίνει κάποιες άλλες κινήσεις. Θα μπορούσε η αστυνομία να μην είχε επέμβει τόσο ευνηδιαστικά και βία. Η Αμαλία θα μπορούσε να ήταν ζωντανή και να συνεχίσει τη ζωή της και να πραγματοποιήσει τα όνειρα που είχε, να παντρευτεί, ίσως να έχει και δικιά της οικογένεια σήμερα. Θα μπορούσε ο Σορίν να είχε σοφρονιστεί και να τιμωρηθεί πολύ πιο αποτελεσματικά για τα όσα είχε κάνει. Θα μπορούσε και αυτός ίσως να ζει σήμερα και να είναι ίσως στη φυλακή. Θα μπορούσε μια οικογένεια να μην είχε χάσει ένα τόσο μικρό παιδί. Γιατί η Αμαλία ήταν παιδί. Μερικές φορές λέω, είμαι ενήλικη, εγώ που είμαι 23, αλλά είμαι παιδί. Θα μπορούσε μια οικογένεια να μην έχει χάσει ένα τόσο μικρό παιδί και να μην έχει τραυματιστεί για το υπόλοιπο της ζωής της. Πραγματικά. Ο Σιμίτης έστειλε τηλεγράφημα στη Σουλτάνα Γκινάκη, εκφράζοντας τα συλληπιτήριά του. Μπράβο. Εμένα αυτό που με ικανοποιεί, ας πούμε, ελάχιστα από όλο αυτό,
είναι που τιμωρήθηκαν παραδειγματικά οι αξιωματικοί της αστυνομίας τότε, που εκεί για κάποιο λόγο η δικαιοσύνη δούλεψε, ενώ δεν είμαστε συνηθισμένοι. Δεν τιμωρήθηκαν και δεν δούλεψε η δικαιοσύνη. Τιμωρήθηκαν. Ο Βασιλόπουλος νομίζω βγήκε σε διαθεσιμότητα για 1 χρόνο νομίζω. Δεν είναι τιμωρία αυτό. Ναι, εντάξει, οκ. Απλά θέλω να σου πω. Δεν τιμωρήθηκε κανένας. Δεν τιμωρήθηκε κάποιος στην πραγματικότητα. Ωραία, βγήκε σε διαθεσιμότητα και λοιπόν. Δεν θα γυρίσει πίσω η Αμαλία. Ναι, δηλαδή θα έπρεπε να μπει φυλακή. Θα έπρεπε να μπουν φυλακή αυτοί οι άνθρωποι. Να είναι στη φυλακή ακόμα. Ναι. Γιατί μην ξεχνάμε ότι είναι σε μια θέση όπου καλούνται να προστατεύσουν τους πολίτες. Εγώ θα σου πω τώρα κάτι. Και ξέρω ότι ίσως είναι αρκετά, όχι ρυψοκίνδυνο. Είναι λίγο, πώς να σου το πω. Θα ακουστεί βαρύ και περίεργο σε όλους, ίσως, που μας ακούνε. Δεν θεωρώ, βασικά θεωρώ ότι η έννοια δικαιοσύνη είναι απλά μία λέξη στο λεξικό. Δεν θα ακουστεί περίεργο, νομίζω το έχουν βιώσει όλοι. Αυτή την εποχή, αυτές τις μέρες, η δικαιοσύνη είναι απλά να είχαμε να λέγαμε. Ναι, όχι ακριβώς. Η δικαιοσύνη λειτουργεί για εμάς. Για εμάς τους απλούς πολίτες, τους απλούς ανθρώπους, λειτουργεί μια χαρά η δικαιοσύνη. Αν κλέψουμε αύριο, θα πάμε φυλακή. Ναι. Αν δημιουργήσουμε κάτι πολύ τραγικό σε έναν άνθρωπο, θα πάμε φυλακή. Για εμάς λειτουργεί μια χαρά η δικαιοσύνη. Για ανθρώπους πάνω από εμάς δεν λειτουργεί η δικαιοσύνη. Με βαραίνει πάρα πολύ το θέμα, διότι μιλάμε και για μια κοπέλα η οποία ήταν 25 χρονών. Καλά, σε οποιαδήποτε ηλικία κι αν ήταν, αλλά καταλαβαίνεις, το νεαρό της ηλικίας κάποιου θύματος πάντα μας κάνει λίγο να νιώθουμε πιο άβολα. Είναι βαρύ το θέμα γιατί είναι αυτό που λες, ότι χάθηκε ένα κορίτσι πολύ νέο, ότι οι άνθρωποι, η οικογένειά της ζήσαν κάτι τόσο τραγικό, ότι το βλέπε όλος ο κόσμος, ότι υπήρχε κόσμος εκεί από κάτω από το διαμέρισμα, ότι η αστυνομία λειτουργήσε για ακόμα μια φορά απερίσκεπτα. Είναι μια γενικότερη τραγωδία. Εντάξει, οκ. Πάμε για καφέ. Πάμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε και σήμερα και σε αυτό το επεισόδιο. Ελπίζουμε να μην βαρύνατε πάρα πολύ, αν και το κόβω λίγο αδύνατον. Θα βάλουμε τις πηγές μας από τα βιντεάκια που θα παίξουν στο επεισόδιο αυτό. Αυτά τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο, εύχομαι όχι τόσο δυσάρεστο. Θέλεις να μιλήσουμε για κάτι πιο υπερφυσικό την επόμενη φορά, να γελάσουμε και λιγάκι? Θα μιλήσουμε για τα όνειρά μας. Φίλε, θεματάρα. Για τα πραγματικά όνειρά μας. Τι ονειρευόμαστε να κάνουμε στη ζωή. Όχι, αυτό είναι thriller, αλλά δηλαδή, εντάξει, άμα σου πω ότι έχω δει στον ύπνο μου. Λοιπόν, σε κάποιο επόμενο επεισόδιο. Ναι, αλλά σε κάποιο επόμενο τώρα επεισόδιο. με άναψες, ρε φίλε. Bye. Bye.